Και σήμερα θα παίξουμε Blitz Brigade. Η νέα σειρά που θα βγει στα βίντεο μου. Λοιπόν, για όσους δεν ξέρετε, το Blitz Brigade είναι ένα αρκετά ωραίο παιχνίδι, αστείο, αλλά μερικοί μπορείτε να το πάρετε στα σοβαρά. Τέλος πάντων, εντάξει, τον αποτελείωσαν άλλοι. Λοιπόν, όπα, βλέπουμε έναν εκεί πέρα και okay. Αυτός ο άτομος. Θα βγάλω, παιδιά, πολλά βιντεάκια με σχέση σε αυτό το παιχνίδι. Μπορείτε να το κατεβάσετε από το Play Store. Όπα. Με κατάλαβε. Ναι. Τι, για να δούμε. Ναι, δεν μου το δίνει. Όπα, μόλις είδα, το ορκίζομαι. Νάτος. Εντάξει. 2 εναντίον ενός, δεν γίνεται. Γιατί ήταν και ο άλλος πίσω. Κάναμε victory. Και νικήσαμε. Να κάνουμε και το... Λοιπόν, αρχίζει το δεύτερος γύρος. Το βίντεο μπορεί να είναι 15 λεπτό, δεν ξέρω. Πάντως τα βιντεάκια που θα βγάζω θα είναι πάνω από 10 λεπτά. Έτσι. Οκ, την κάνουμε από εδώ. Ερημιά. Πειράζει. Οπα. Α. Μπορούμε. Οκ. Να ξέρετε, στα επόμενα βίντεο θα παρουσιάζω το κάθε όπλο και θα το κάνουμε και θα το παρουσιάζω κιόλας. Εκτός από παρουσίαση θα το δοκιμάζουμε και σε μάχες. Προπάντων όμως να σας αρέσει, για να μπορώ να... Αυτά τα ελικόπτερα, ρε φίλε. Ξέχασα, μπορείτε να πάρετε και διάφορα μηχανήματα όπως ελικόπτερα, τι άλλο, τάγκ, ένα ρομπότ το οποίο έχει 7.000 ζωή και ένα αμάξι.
Να ξέρετε, οι περισσότεροι Έλληνες, σχεδόν δηλαδή κανένας, δεν ξέρουν το Blitz Brigade. Εντάξει, αυτό είναι δικαιολογημένο γιατί... Έλα τώρα, πόσα kills έχουμε κάνει για να... Έχουμε κάνει 2, μπράβο μας. Συγχαρητήρια. Για να δούμε εδώ πέρα μα θα έρθει κανένας. Λογικά τώρα επειδή έχουμε γαλαζώσει τη σημαία, έχουμε ανεβάσει τη δικιά μας τη σημαία, λογικά τώρα θα έρθει κανένας. Αποκλείεται να μην έρθουν. Τέλος πάντων, οι περισσότεροι δεν ενδιαφέρονται για τις σημαίες. Περισσότεροι. Οπα, πιάσαμε λαβράκι. Ναι. Ωρε φίλε, 1700... Εντάξει, με 4.000 το πήρες και είναι και της πλάκας. Παιδιά, συνήθως τα φτηνά τα όπλα, να κάνουμε victory, είναι άχρηστα. Κάνουν 5 ώρες για να σκοτώσουν τον εχθρό. Αυτό εδώ το όπλο που άσπισε τώρα είναι αρκετά καλό. Σας το συστήνω να το πάρετε. Πρώτα πάμε να ελέγξουμε αν έρχεται κανείς από εδώ. Κι όμως δεν έρχεται. Ναι. Έρχεται όμως το παλιό ελικόπτερο. Φύγε. Ωραία που θα με σκότωνες. Δεν με σκοτώνεται εύκολα. Τέλεια. 0. Γιατί εμένα. Τώρα γενικώς παίζουμε match. Μπορεί να παίζω και κανένα death match. Υπάρχουν διάφορες πίστες. Τώρα θα πάμε λίγο προς το πάνω. Πήδα. Να πάμε πάρουμε το δωράκι μας. Και αυτό χρήσιμο είναι. Γιατί όπως βλέπετε μου ανέβασε τα αστέρια μου, τα πήγε 40. Εγώ να σας πω, το Blitz Brigade το ήξερα από τη 5η δημοτικού. Παίζω 3 χρόνια περίπου. Και μην με πείτε άχρηστο γιατί... έχω φτάσει μάλλον στο tablet μου 60 level. Τέλος πάντων, κάντε like και ένα subscribe αν θέλετε, για να μπορέσω να βγάζω περισσότερα βίντεο μέσα σε αυτό το παιχνίδι. Αλήθεια σοβαρό... δεν με είδε. Έλα, ψόφα. Οκ, του ρίξα πόσα. Παιδιά, αυτός εδώ ο χαρακτήρας που βλέπετε, ναι. Αλήθεια πέθανε.
Του είχα αφήσει λίγη ζωή γι' αυτό. Ξέρετε, άμα πέφτετε από πολύ ψηλά, χάνετε κανένα εκατοστάρι ζωή. Εκατοστάρι καρδιά είναι ζωή. Για να δω. Ναι, πάλι βλακεία. Ρίξ' το. Κι όμως, άντε για τον σκότωσα. Ai. Καλά. Μπα. Να φανταστώ ανέβηκε πάνω ο τύπος. Θα μου πείτε τώρα πώς το ξέρω. Πολύ φανταστικά πράγματα συμβαίνουν εδώ πέρα. Οκ, μπας και τον προλάβουμε. Ναι, οπλίζει. Όχι ρε φίλε, έφυγε, το πιστεύω. Δεν πήγε εκεί, για πάμε να πάρουμε τώρα. Τι. Μόνο βλακίες μας δεν. Γρήγορος. Λοιπόν φίλοι μου, αυτός θα είναι ο τελευταίος γύρος για σήμερα. Πόσο μ' αρέσει όταν δεν με βλέπουν. Ανακουφίζω. Ναι. Αυτό ήταν φίλοι μου το βίντεο. Πιστεύω να σας άρεσε. Όπως είπα και πριν, κάντε ένα like και ένα subscribe για να με βοηθήσετε να βγάλω πιο πολλά βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Γεια σας.